Άζε Βασίλη, αλλιώτικο, δώρο θα σου ζητήξω. Κι αν δεν το πέψεις δύσκολα, θα σου ξαναμιλήσω. Σίγουρα πρώτη σου φορά διαβάζεις τέτοιο γράμμα. Στείλε μου ό,τι σου ζητώ, αλλιώς δεν θέλω πράμα. Στείλε τους ανθρώπους που φύγαν και στο όνειρο τσισμίγω, που έχω ανάγκη να τους δω, να τους μιλήσω λίγο. Κι ύστερα αν είναι τσαγραφτό, να τσιγυρίσεις πίσω. Πάρε τσι, μα είμαι αδύναμος, εγώ να σε εμποδίσω. Μα ό,τι κι αν γίνει μια ζωή, θα τσέχω μες στη σκέψη. Κι αυτό δεν πρόκειται κανείς να μου τα απαγορέψει.